Να πω και τα ποιηματάκια μου, αγαπητοί φίλοι, αλλά θέλω να διαλύσω μια παρεξήγηση. Εμάς του μοντέρνου μας κατηγορούν ότι δεν έχουμε σχέση με την παράδοση. Είναι ψέμα αυτό. Ο μοντέρνος τον απόδει το έχει στην παράδοση, το άλλο είναι στον τάφο. Να σας πω ένα δημοτικό τραγούδι που με έχει σημαδέψει. Είναι περιοχή Προσοτσάνης, αμφισβητούμενη. Το βρω. Πού το βάλανε. Το τσακίσω το σκρίπτιγκερ. Διάκος, παπάς και λαϊκός ένα μουνί μοιράζαν. Παίρνει ο παπάς τα χείλη του και κάμνει πετραχύλι του. Και ο Διάκος παίρνει το μαλλί και κάμνει σκούφια να φορεί. Και ο λαϊκός στην τρούπα του να χώνει τη ματσούκα του. Από αυτό εμπνεόμενος έγραψα ένα δημοτικό φανές, ας το πω, με τίτλο «Το παλαμάρι του Βαρκάρι». Πέφτω χαμηλά να αναδείξω το σπουδαίο. Βρωμάνε τα ποδάρια σου μούτσο, βρωμάνε τα ποδάρια σου μούστο. Άφησες τη βαρκούλα σου πειραχτήρι κι ήρθες να με φλερτάρεις στο πατητήρι. Δεν θα σου κάμω βρε καυλοράπανο το χατήρι, θα σου το κόψω το παλαμάρι με κλαδευτήρι. Βλέπουμε πως βιαίως εισέρχεται, ας πούμε, το νετουριστικό στοιχείο, το θαλάσσιο, στο χερσαίο, το μονίμως αντιλαστικό και τις επιπτώσεις που έχει αυτό, αλλά είναι αποτυχημένο το πείμα. Είναι αποτυχημένο, έχω το θάρρος να το πω, γιατί είμαι απασχολημένος τελευταίο καιρό με τη διεθνή καριέρα, όπως σας είπα και στην αρχή. Γράφω και ποίηση στα αγγλικά. Ντρέπομαι, με βλέπουν το καλοκαίρι κάποιοι συνάδελφοι από το εξωτερικό και μου πουλάνε κάτι νούμερα που λένε, λέει, δίσκους 20-30 εκατομμύρια. Εμείς εδώ ξεφτυλιζόμαστε. Τι να κάνω. Είναι very small. Agora, it's very small. Very small. Γι' αυτό γράφω ποίηση στα αγγλικά. My first poem has the title The Greatest Kids. History has always 2 points. How many points has the history? 2. You have to cross the line between. So, I'll give you some points from my point of view. From the eyes of beautiful Helen to Monica's blowjob. Sometimes sickness has fun. Thank you. Your English is not good. Okay. The second poem. The title is Jesus Powder. I am not against technological progress. Clear, okay. We went to the moon, no problem. We have television, telephones, warm water, etc., etc. But what about the human being? Deeper, this is deeper, eh? Thank you, don't worry. The third poem, the title is Help. Help, you need somebody, help. My best friend came to me this morning and he told me that he was very bad, very, very bad. Terrible headaches, strong pain in the stomach, diarrhea, very dizzy, throw out every day. And I told him, we are all sick. Thank you. Το επόμενο, ζητάω συγγνώμη, δεν μπόρεσα να το γράψω στα αγγλικά. Είναι αυτή η κολογλώσσα μας, δεν μεταφράζονται όλα. Έχει κάνει ο Παπαδιαμάντης μεγάλη ζημιά. Αναγκάστηκα να το γράψω στα ελληνικά, με λατινικούς χαρακτήρες βέβαια. Όπως Τράπεζα Εργασίας. Ο τίτλος του είναι Ποίημα Ποιημάτων. Από το άσμα ασμάτων για τους αστοιχείο τους. Είναι ολιγόλογος σαφές. Μια πρόταση, προσέξτε. Λέει, όλα τα μουνιά είναι ωραία. Δεν άρεσε, μαντάμ, σε εσάς βλέπω. Δεν άρεσε. Συνίσταται λίγο τα μούτρα σας. Αυτή η ομαδοποίηση των εδίων το βρίσκεται σεξιστικό. Να το εξαιρέσω το δικό σας εδίο. Να το βγάλω, προσέξτε, να το βγάλω. Θα πω όλα τα μουνιά είναι ωραία εκτός από το δικό σας. Μάλλον όχι, παρακαλώ, δεν θα αυτολογοκριθώ εγώ χάρη της πελάτης σας. Θα το κάνω, αλλά με τον τρόπο μου. Προσέξτε, θα πω όλα τα μουνιά είναι ωραία εκτός από το δικό της. Αφηρημένα. Κι άσε να ψάχνονται να πούμε. Σου λέει εμένα εννοεί, μήπως εμένα. Ενспήρεις την αμφιβολία και βγάζεις και γκόμενες. Που είναι και ο βαθύτερος σκοπός της τέχνης, ο απότερος. Αυτά όσον αφορά την ποίηση. Να συνεχίσω